εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένη αγιμεύσας φιλάνθρωπε δόξα σοι. Καλημέρα σε όλους σας. Τι κάνετε, καλά είστε? Τώρα ποιο γράφει, αυτό είναι το μικρόφωνο? Ναι, ναι. Εντάξει. Εδώ η αγάπη του πατρός Κωνσταντίνου μας έφερε στην Κύπρο, αλλά μάλλον και δική σας αγάπη, γιατί ο παπάτης δεν κάνει τίποτα άμα δεν συμφωνεί το πίμνιο, γιατί αλλιώς έχουμε εμφύλιο πόλεμο, οπότε μάλλον και εσείς θέλετε να έρθουμε. Και μας είπε ο πατήρ Κωνσταντίνος τηλεφωνικά τι να πούμε, είναι η σχολή γονέων, και δώσαμε αυτό τον τίτλο, συζυγία, συνεργασία ή σύγκρουση, έτσι. Και αυτό γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι προχωράμε σε ένα γάμο. Κάποιοι από εσάς έχετε προχωρήσει προπολού από ό,τι έχω δει, αλλά και κάποιοι άλλοι προχωράνε τώρα, προχώρησαν μόλις τώρα, και πάντα είναι χρήσιμα να τα πούμε. Προχωράμε σε ένα γάμο έχοντας την αίσθηση ότι, σαν τους αχάριστους, τους λεπρούς, ότι δικαιούμαστε να βρούμε και τον άνθρωπό μας, όπως λέμε, να κάνουμε οικογένεια, έτσι, να τακτοποιηθούμε, χωρίς να λαμβάνουμε καθόλου υπόψη ούτε τον εαυτό μας, ποιοι είμαστε, τι είμαστε, ούτε καν το θέλημα του Θεού. Έχετε ακούσει στο Ευαγγέλιο που λέει ο Χριστός ότι θα ήθελα όλοι να είναι σαν και εμένα, μόνος του δηλαδή, χωρίς γαμική συνάφεια. Αλλά ου πάντες χωρούσι των λόγων τούτων. Δεν μπορούν όλοι, λέει, να απορρευτούν αυτό το δρόμο. Και το αναφέρει και ο Απόστολος Παύλος με παρόμοια λόγια. Άρα λοιπόν ο γάμος, όπως τον γνωρίζουμε, είναι η οικονομία του Θεού, γιατί ουσιαστικά μετά την πτώση, έχοντας ανάγκη ο ένας τον άλλον, και επειδή δεν μπορούμε να είμαστε μόνοι μας εύκολα, δεν είναι όμορφο, λέει, να είναι ο άνθρωπος μόνος επί της γης, γι' αυτό το λόγο παραχώρησε ο Θεός να έχουμε αυτό το μυστήριο του γάμου, ώστε να πορευόμαστε με μία σοφροσύνη, με μία σύνεση μέσα σε αυτό το ταξίδι της ψυχοσωματικής ένωσης των ανθρώπων, και να μην είμαστε ακυβέρνητα καράβια. Αν δεν υπήρχε ο γάμος, φανταστείτε ότι ο εμπαθής άνθρωπος, ο άνθρωπος ο μεταπτωτικός, θα έπεφτε από τη μία ειδονή στην άλλη, σε ένα ατελεύτητο κυνήγι της ειδονής και τίποτε άλλο, χωρίς συναισθήματα, χωρίς δεσμεύσεις, χωρίς κανένα πλαίσιο, και θα γινότανε ένας άνθρωπος που υπηρετεί το εγωκεντρικό του θέλημα και τίποτε άλλο. Έρχεται ο Θεός, αφού είδε το πλάσμα του να πέφτει από τον παράδεισο, να φεύγει από την τροχιά που του χάραξε, και του δίνει πλαίσιο, ούτως ώστε να διαχειριστεί και το ερωτικό του ένστικτο, θα λέγαμε, και την αναπαραγωγή,
αλλά και την ανάγκη του τη ψυχοσυναισθηματική για να έχει έναν σύντροφο δίπλα του. Και τι λέει ο γάμος? Σου δίνω αυτόν τον άνθρωπο δίπλα σου, παρακυρίο αρμόζεται ανδρή γυνή. Έτσι διαβάζουμε στις ευχές του γάμου. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι ο άντρας και η γυναίκα δένονται, αρμόζονται από τον ίδιο τον Χριστό. Δεν είναι τυχαίο που ο Κωστάκης παίρνει τη Δήμητρα ή η Ελενίτσα παίρνει τον Γιώργο. Είναι άρμωσης παρακυρίο. Αυτή την άρμωση λοιπόν που τη δίνει ο Θεός, τη δίνει με σκοπό αφενός την τεκνογωνία, αφετέρου να μάθει το ανδρόγυνο τι σημαίνει να ζει κανείς με αγάπη, με ταπείνωση και με ευχαριστία στο Θεό. Και τι σημαίνει να αντιλαμβάνεται το ένα στον άλλον ως δώρο του Θεού στη ζωή του. Ρωτάω λοιπόν, πόσοι από εμάς που έχουμε παντρευτεί και πόσοι από αυτούς που θα παντρευτούν αντιλαμβάνονται το γάμο ως μια οικονομία του Θεού, για να μην ξοκύλουμε τελείως, και αντιλαμβανόμαστε το γάμο και το σύντροφό μας ως ένα δώρο του Θεού σε μας. Ελάχιστοι ως κανένας, γιατί όλοι παρασυρώμαστε. Βλέπουμε το σώμα μας στα 18, στα 19, στα 20 που θάλει, είναι γεμάτο ρόμι, γεμάτο έτσι δροσιά νεανική και παρασυρώμαστε. Λέμε θα βρω μια ωραία γυναίκα, θα ζήσω τον έρωτά μου, έτσι. Θα έχω ό,τι καλό μπορώ να έχω από αυτό το γάμο και όλα θα πάνε καλά. Αλλά το καλά το εννοούμε ότι θα κάνω το θέλημά μου. Ότι εγώ θα είμαι εκείνος που ορίζει τα πράγματα. Με αυτό το φρόνημα πηγαίνουμε σε γάμους. Με αυτό το φρόνημα προσπαθούμε να διευθετήσουμε τα θέματα που προκύπτουν μέσα σε ένα γάμο και γι' αυτό το λόγο με αυτό το φρόνημα οδηγούμαστε σε περισσότερα από τα μισά διαζύγια στους χριστιανικούς γάμους. Με μία επίσκεψη στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών που υπηρετώ, ρώταγα τους πατέρες που είναι υπεύθυνοι στο γραφείο γάμων και μου λέγανε ότι έχουμε πάνω από 50% διαζύγια. Σε αυτούς που έρχονται μέχρι την εκκλησία. Φανταστείτε τι γίνεται σε αυτούς που δεν έρχονται. Γιατί πάει ο καθένας θεωρώντας ότι έχει δικαίωμα. Δικαίωμα να βρω γυναίκα, τη γυναίκα που μου ταιριάζει ο άντρας ή η γυναίκα τον άντρα που της ταιριάζει. Πάμε κριτήρια να διαλέξουμε σύντροφο όχι θεοκεντρικά, ούτε καν ανθρώπινα. Πάμε με κριτήρια αμερικάνικα, χολιγουντιανά και με μια σχιζοφρένεια. Άνθρωποι που είναι στην εκκλησία, που υποτίθεται ότι κάνουν αγώνα, για εσάς θα μιλήσω, δεν θα μιλήσω για τους άλλους, οι άλλοι έτσι κι αλλιώς δεν είναι εδώ να ακούσουν, που γνωρίζουν ότι ο γάμος είναι μια οικονομία Θεού για να οδηγηθούμε στη σωτηρία, να οδηγηθούμε στον παράδεισο. Διαλέγουμε τον σύντροφό μας πώς? Να είναι μεν και ο λίγον της εκκλησίας, δεν μας νοιάζει να είναι και πολύ, να μην έχει και πολύ αρετή, γιατί συγκρίνομαι και εγώ μετά με αυτόν. Αλλά να είναι όμορφος, όμορφη, να έχει, συγγνώμη θα χρησιμοποιήσω και κάνα δύο εκφράσεις Πάτερ Κωνσταντίνε, αυτό το sex appeal που λέμε, έτσι. Καταλάβατε, να είναι θελκτικός, γοητευτικός, γοητευτική, να ζήσουμε ακολουθώντας την καρδιά μας, follow your heart, να οι ταινίες του Hollywood, ναι, αυτή είναι η κατήχηση που έχουμε και με οδηγό το συναίσθημα, τον έρωτα, να ζήσουμε μια όμορφη ζωή που θα έχει happy end. Όλο αυτό όμως το πράγμα είναι άκρος σχιζοφρενικό. Βγαίνει μέσα από μια αποθέωση του εγώ μου που δικαιούται να έχει όλα όσα έχει ονειρευτεί από αυτό το γάμο, από αυτή τη συζυγία. Βγαίνει από μια ζωή έγγαμη που δεν έχει στόχο τη θέωση του ανθρώπου,
δεν έχει στόχο τον αγιασμό και τη σωτηρία και βγαίνει βέβαια και από μία αντιευχαριστηριακή στάση ζωής. Δεν ευχαριστώ το Θεό για τον άνθρωπο που μου επέτρεψε να έχω δίπλα μου. Αντιθέτως, είχα λέει τα καλά του κόσμου πάντοτε μαζί μου, αλλά εγώ λέει πάντοτε παράπονα λέει της έκανα της ζωής, λέει ένα τραγουδάκι. Έτσι κάνουμε κι εμείς. Πάντοτε είμαστε παραπονεμένοι. Άμα περάσουν κανένα 2 χρόνια, 3 και ξεχάσει καμιά επέτειο κανένας ή καμία, μέσα στο γάμο αρχίζουν τα παράπονα. Άμα τυχόν και πει μια κουβέντα παραπάνω, αρχίζουν τα παράπονα. Αρχίζει μια γκρίνια, αρχίζει ένας δικαιωματισμός. Είδατε τώρα με τη woke agenda εκεί στην Ελλάδα, αλλά και σε εσάς νομίζω εδώ πέρα καλά κρατάνε οι χωροί αυτοί. Δεν έχουν έρθει ως νομοσχέδια αυτά των ομοφυλοφίλων που μας φορέσανε στο κεφάλι εκεί στην Ελλάδα, αλλά και παγκοσμίως. Όλοι μιλάνε για τα δικαιώματά τους. Μπαίνουμε και σε ένα γάμο και αρχίζουμε τα δικαιώματά μου. Δικαίωμα, δικαίωμα, δικαίωμα. Τι δικαίωμα έχεις? Κανείς δεν ξέρει τι είναι αυτό το δικαίωμα. Όλοι θέλουν τα δικαιώματά τους. Μα πώς θα κάνεις ένωση 2 διαφορετικών ανθρώπων σε ένα όταν πας με το δικαίωμα? Το δικαίωμά σου είναι να αναπαύσεις τον άνθρωπό σου. Αυτό είναι το μόνο δικαίωμα που έχουμε μέσα στο γάμο. Στο γάμο δεν μπαίνουμε με δικαιώματα, μπαίνουμε παρετούμενοι από τα δικαιώματά μας. Και αυτό δεν το έχουμε καταλάβει. Όπως ένας άνθρωπος που έχει πόθο να αφιερωθεί στο Θεό, πηγαίνει στο μοναστήρι και απεκδίεται όλων των δικαιωμάτων του, δεν έχει ιδιοκτησία, δεν έχει δικαίωμα στον εαυτό του να κάνει ό,τι θέλει, κάνει υπακοή, κάνει κοπή θελήματος. Κατά τον ίδιο τρόπο και μέσα στο γάμο πηγαίνουμε αφήνοντας έξω τα δικαιώματά μας. Έτσι λοιπόν εσύ μπορεί να θες να ράξεις τον καναπέ, να δεις ένα μάτς, να φας μια πίτσα, ξέρω εγώ, μια μπυρίτσα και να χαλαρώσεις, αλλά η γυναίκα έχει δουλειές, μπορεί να έχει κανένα παιδί ή και περισσότερα παιδιά και σου λέει θέλω να είσαι δίπλα μου, θέλω να με βοηθήσεις. Η πρώτη κουβέντα. Και εγώ έχω δικαίωμα σαν άνθρωπος να κάτσω, να χαλαρώσω, έτσι. Τα ακούμε αυτά στο πετραχύλι. Και αρχίζουν καυγάδες μέσα από αυτά. Όχι, δεν έχεις δικαίωμα. Το δικαίωμά σου είναι να κόψεις πρώτος το δικαίωμα αυτό και να σπεύσεις να τη βοηθήσεις. Ομοίως και η γυναίκα δεν έχει δικαίωμα σώνει και καλά να βάζει προϋποθέσεις στον άνδρα, αψηφώντας και το δικό του θέλημα, αψηφώντας και τις δικές του επιθυμίες. Και το βλέπουμε αυτό. Πολλές φορές οι γυναίκες, ειδικά άμα γίνουν μανάδες, τι γίνεται? Ξεχνάνε ότι είναι γυναίκες. Ξεχνάνε τον σύντροφό τους. Γιατί τώρα είμαι μάνα και έχω δικαίωμα να έχω την ξεκούρασή μου, να έχω εκείνο, να έχω τ' άλλο, να έχω τ' άλλο, να έχω τ' άλλο. Και τι γίνεται? Αρχίζει ένα ρήγμα μεγάλη, μια σύγκρουση. Ενώ παντρευόμαστε για να γίνουμε ένα, που σημαίνει ότι πρέπει να συνεργαστούμε, να γίνουμε ένα, και αυτό το ένα δεν είναι ένα μεταξύ μας, αλλά ένα μεταξύ μας και με τον Χριστό. Ο γάμος είναι τριαδική σχέση, έχει και τον Χριστό στη μέση. Εξελίσσεται τελικά η συζυγία σε μια σύγκρουση συμφερόντων. Μόνο και μόνο έχοντας ως αφετηρία τους δύο, τον άνδρα και τη γυναίκα. Άστε που αν μπουν και οι τρίτοι μέσα, συμπέθεροι, συγγενείς, δεν ξέρω κι εγώ ποιοι άλλοι, φίλοι, φιλενάδες που θα δίνουν τις ανάλογες συμβουλές, μπορεί να γίνει σύγκρουση όλης της Κομμόπολης, όλου του χωριού ή όλης της πόλεως, ανάμεσα σε αυτά τα δύο πρόσωπα. Αλλά με αυτόν τον τρόπο ξεχνάμε ποιος είναι ο στόχος. Δεν παντρευόμαστε για να περάσουμε καλά. Δεν παντρευόμαστε για να τακτοποιηθούμε. Είστε ανήπαντροι εδώ μέσα κανένας? Για να δω κανένα χεράκι, ποιος είναι ανήπαντρος? Όλοι παντρεμένοι εδώ πέρα. Λοιπόν, είστε ατακτοποιητοί επειδή δεν είστε παντρεμένοι? Είστε μια χαρά. Δεν παντρευόμαστε για να τακτοποιηθούμε. Παντρευόμαστε
για να πάμε μέσα από αυτό το δρόμο στον παράδεισο. Για να σπουδάσουμε τι σημαίνει αγάπη, τι σημαίνει ταπείνωση, τι σημαίνει αγιότητα μέσα από αυτό το δρόμο του γάμου. Αν παντρευόμαστε ή παντρευτήκατε ή θα παντρευτείτε για οποιοδήποτε άλλο λόγο, κάνατε λάθος. Εάν έτσι προχωρήσουμε, τότε βάζουμε πλάτη ο ένας στον άλλο. Συνεργαζόμαστε και συνεργαζόμαστε σε όλα. Αν προχωρήσουμε όμως με το σκεπτικό να τακτοποιηθούμε, να κάνουμε οικογένεια, να μας πει ο κόσμος τι καλά ρε Παπαγιώργη, παντρεύτηκες, έκανες και παιδιά, έκανες και εγγόνια, τι σπουδαίος που είσαι, την πατήσαμε. Γιατί μάλλον δεν θα πάμε για τον παράδεισο, θα πάμε για την κόλαση μέσα από μια αυτοδικαίωση και αρχίζουμε μέσα μας και έχουμε αυτή τη διάθεση της σύγκρουσης. Σήμερα ο γάμος περνάει τεράστια κρίση μόνο και μόνο γιατί δεν ξέρουμε γιατί προχωράμε σε ένα γάμο. Και έτσι πάμε με τα δικαιώματά μας και συγκρουόμαστε διαρκώς. Οι συνθήκες που βοηθάνε αυτό το πράγμα είναι πάρα πολλές. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια ολόκληρη κοινωνιολογική προσέγγιση, να πούμε πώς ένας άνθρωπος που έχει μάθει να ζει για την ειδονή, που από τα 13 του, από τα 12, δεν βλέπει τίποτε άλλο μπροστά του παρά μόνο την ευχαρίστηση, την ειδονή. Σήμερα τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας, στους μεγαλύτερους, εκπαιδεύονται με το πορνό που τους δείχνει αυτό το κινητό στα δημοτικά σχολεία. Πώς αυτό το παιδί θα προχωρήσει, θα παντρευτεί και θα αφήσει πίσω το εγώ του που του ζητάει διαρκώς μια ικανοποίηση για να βοηθήσει και το άλλο πρόσωπο να ευχαριστηθεί σε όλα τα επίπεδα της συζυγικής ζωής. Πώς ο Γιώκας ή η κορούλα που η μαμά και ο μπαμπάς από μικρό παιδί του λένε το ωραιότερο παιδί, η ωραιότερη κόρη, το ωραιότερο κοριτσάκι, ο πιο καλός, ο πιο έξυπνος, ο πιο σπουδαίος, ο πιο γοητευτικός, αυτός ο άνθρωπος θα ταπεινωθεί και θα μοιράσει τα πράγματά του, θα μοιράσει τα συναισθήματά του, θα κάνει λίγο πίσω εκείνος για να φαίνεται και το άλλο πρόσωπο δίπλα του. Σήμερα πηγαίνουμε σε έναν υποτιθέμενο έρωτα, έχοντας όλοι πρώτη στο έρωτα στη ζωή μας, τον έρωτα για τον εαυτό μας. Δύο νάρκισσοι συνήθως συναντώνται για να κάνουν τι, μια συζυγία. Είναι δυνατόν ποτέ να γίνει αυτό? Εάν εγώ είμαι ερωτευμένος με τον εαυτό μου και η γυναίκα μου είναι ερωτευμένη με τον εαυτό της και λιβανίζω συνέχεια το εγώ μου, πώς θα σταθούμε οι δυο μαζί? Αναπόφευκτα θα συγκρουστούμε. Αναπόφευκτα δεν θα μπορούμε να βρούμε άκρη. Αλλά σήμερα αυτό συμβαίνει. Σήμερα έχουμε και αρκετή καλοπέραση. Όσο και αν κλεγόμαστε, έχουμε τα πάντα. Τα πάντα. Έχουμε υλικά αγαθά, πολύ περισσότερα από παλιότερα. Έχουμε ευκολίες πολύ περισσότερες από παλιότερες. Δεν ξέρω αν υπάρχει καμιά γυναίκα εδώ μέσα που πρόλαβε την περίοδο που όταν τα μωρά μας κάνανε την ανάγκη τους στη φυσική, δεν είχαν πάμπερς και πάνες έτοιμες από το σούπερ μάρκετ, αλλά είχαν πανιά τα οποία τα πλέναν, τα σιδερώναν, τα ξαναπλέναν για να αλλάξουν το παιδί τους. Αλλά αυτό το πράγμα, όπως και η δουλειά των ανδρών που είχε πολύ κόπο, γιατί ήταν σωματική εργασία, ταπείνωνε και τους ανθρώπους. Δεν τους άφηνε τη φαντασία αχαλήνωτη. Δεν τους άφηνε το λογισμό, έναν τεμπέλι, αλητήριο λογισμό να γυρνάει γύρω και να φτιάχνει σενάρια στο μυαλό. Ήταν κατάκοποι όλη τη μέρα. Και γύρναγαν το απόγευμα στο σπίτι, τρώγανε, δεν είχαν τηλεοράσεις, δεν είχαν κομπιούτερ να κάθονται μέχρι τα μεσάνυχτα και μετά τα μεσάνυχτα να ξενυχτάνε. Και τι κάνανε οι άνθρωποι? Παίρνανε ένας τον άλλον αγκαλιά, κάνανε την προσευχή τους και αναγκαστικά, εντός εισαγωγικών, ευλογημένη αναγκαστικότητα, είχε ο ένας τον άλλον. Τώρα δεν έχει ο ένας τον άλλον. Μου λέει μια κοπέλα που είναι παντρεμένη, που έχει και παιδιά,
Ξενυχτάω τα βράδια και δεν μπορώ να σηκωθώ το πρωί. Γιατί, κορίτσι μου, της λέω? Γιατί μιλάω με τους φίλους μου. Πού μιλάς, της λέω? Μα λέει στο Facebook, στο Messenger. Πόσους φίλους έχεις, λέω, και μιλάς, ρε παιδάκι μου? Λέω, εγώ δεν ήξερα τότε, τώρα ξέρω κι εγώ από αυτά τα πράγματα. Μου λέει, έχω 2-3 χιλιάδες. Και προλαβαίνεις να μιλήσεις με τους 2-3 χιλιάδες, λέω, μες στη νύχτα? Πώς να σε φτάσει η νύχτα? Τους ξέρεις, λέω, έχεις πιει κανένα καφέ με αυτούς τους ανθρώπους? Όχι, ποτέ. Αλλά έχει την ψευδαίσθηση ότι έχει φίλους. Έτσι λοιπόν δίπλα κοιμόταν ο άντρας της. Αυτή ξενύχταγε, το πρωί δεν μπορούσε να σηκωθεί. Πώς να σηκωθεί άμα έχει κοιμηθεί στις 3, στις 4? Και το πρωί γινόταν ένας χαμός. Σήκω να προσέξει το παιδί, όχι, πρόσεξε το εσύ, και καταλαβαίνετε τώρα. Ο ένας με τον άλλο, ένας χαμός. Τέτοια παραδείγματα άπειρα. Παλιά δεν είχαν τέτοια. Πέφταν για ύπνο με τις κότες, όπως λέμε, κάναν και πολλά παιδιά. Ήταν, αν θέλετε, και η ερωτική συνάφεια ήταν μέρος της διασκέδασής τους. Χαίρονταν οι άνθρωποι τον έρωτα με αυτόν τον τρόπο, με απλότητα, χωρίς να έχουν κακή εκπαίδευση από όλα αυτά τα μέσα που έχουμε σήμερα, και δεν κοίταζαν παραπέρα. Τώρα είναι έτσι τα πράγματα που όλοι αληθορίζουν. Έχουν ένα μάτι να κοιτάζει μονίμως τον εαυτό τους και ένα μάτι να κοιτάζει όλους τους άλλους. Όχι τον σύντροφό μας, πώς μας βλέπουν, πώς μας κρίνουν, πώς μας κοιτάζουν. Έτσι δεν είναι? Οι αναρτήσεις μας στα social media που λένε, τι περιμένουν? Views και likes. Έτσι. Έτσι είναι η ζωή μας. Δεν ζούμε για τον Χριστό και για τον άνθρωπο που έχουμε δίπλα μας, αλλά ζούμε για τον εαυτό μας και για το τι εντύπωση θα κάνουμε στους άλλους. Με αποτέλεσμα να μιλάμε για αυτή την τραγωδία των σημερινών γάμων, είτε τους λέμε χριστιανικούς είτε όχι. Ποιοι είναι οι χριστιανικοί γάμοι? Είναι αυτοί που καταλαβαίνουν ότι ο γάμος είναι οδός αγιότητας. Είναι αυτοί που καταλαβαίνουν τα δύο μέλη ότι πορεύονται να ενωθούν και οι δυο στο πρόσωπο του Χριστού. Είναι αυτοί οι γάμοι που και τα δύο μέλη καταλαβαίνουν ότι αυτός ο δρόμος, αυτή η πορεία είναι σταυρική εις το έπακρον, σταυρώνουμε το εγώ μας, αλλά ταυτόχρονα έχει και Ανάσταση. Έχει και πολύ χάρη από το Θεό. Κάθε φορά που εγώ θα κάνω πίσω, για χάρη του συνανθρώπου μου, του συντρόφου μου, να ξέρετε ότι ουσιαστικά κερδίζω εγώ. Και κερδίζω τι? Κερδίζω χάρη από το Θεό. Κάθε φορά που θα περάσει το δικό μου, ουσιαστικά χάνω. Έστω και αν φαίνομαι ότι είμαι ο νικητής. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το καταλάβουμε πάρα πολύ καλά. Και αν σήμερα θέλουμε να προχωρήσουμε λίγο παραπέρα, πρέπει να βάλουμε έναν τρίτο μόνιμο ένικο στο σπίτι μας, στη συζυγία μας. Πρέπει να βάλουμε τον Χριστό να είναι ανάμεσά μας. Κάθε φορά που βλέπω κάτι στο πρόσωπο του συντρόφου μου, που με βγάζει εκτός ορίων, που με εκνευρίζει, γιατί είμαι άνθρωπος, γιατί έχω νεύρα, γιατί έχω εγωισμό, έχω αμαρτίες, έχω τα πάντα. Πρέπει να σκέφτομαι ότι Χριστέ μου, εσύ μου τον έδωσες αυτόν τον άνθρωπο και εγώ θα κάνω τα πάντα να μην στο γυρίσω πίσω. Να μην σου γυρίσω πίσω το δώρο που μου έκανες. Για φανταστείτε κάποιος να σας κάνει ένα δώρο και να πάτε και να του πείτε πάρ' το, δεν μ' αρέσει. Είναι πολύ άσχημο, έτσι δεν είναι? Με αυτόν τον τρόπο θα συμπεριφερθούμε στον άνθρωπό μας. Με αυτόν τον τρόπο θα δούμε και τη σχέση μας με τον άνθρωπό μας και με τον Χριστό. Και λέει ο πατήρ Εμιλιανός της Σιμωνόπετρας, ο μακαριστός ο γέροντας, ότι οι έγγαμοι, λέει, θα κριθούν, προσέξτε το αυτό, με το πόσο ανάπαυσαν το σύντροφό τους. Όχι με το πόσες μετάνοιες κάναν, ούτε με το πόσα κομποσκήνια κάναν. Αυτά είναι τα μέσα για να ταπεινωθούμε, για να ελκύσουμε τη χάρη του Θεού και να μπορέσουμε να αναπαύσουμε τον σύντροφό μας. Θα κριθούμε με το πόσο αναπαύσαμε τον σύντροφό μας. Πράγματα που είναι σχεδόν άγνωστα. Νομίζουμε και μέσα στην Εκκλησία
ότι θα πάμε στον παράδεισο οι έγκαμοι, εάν δεν πορνέψουμε, δεν μοιχεύσουμε, εάν δεν πάρουμε διαζύγιο, ας πούμε έτσι, στην καλύτερη των περιπτώσεων, και τσουλήσει όπως ένας γάμος που ο καθένας έχει το εγώ του, την κρίνια, τη μουρμούρα, βγάζουμε και παιδιά μέσα στην κρίνια και στη μουρμούρα, έτσι, και εντάξει, αφού δεν χαλάσαμε το γάμο μας, πάμε και στην εκκλησία να πούμε και ένα κεράκι, πάμε εξομολογούμαστε, κάποιοι πιο ασκητικοί μπορούν και κάνουν και λίγο κομποσκίνη, κάνουν και καμιά μετάνοια, διαβάζουν και κανένα βιβλίο ασκητικό και νομίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα πάμε στον παράδεισο. Όχι. Θα πάμε στον παράδεισο όταν θα έχουμε αναπαύσει τον άνθρωπό μας. Ξέρετε τι σημαίνει τον αναπαύω? Τον κάνω να χαίρεται που με έχει δίπλα του. Τον κάνω να δοξολογεί το Θεό που με έχει δίπλα του. Αυτό είναι ένας στόχος υψηλότατος. Αλλά αυτός ο στόχος μας αφήνει πέρα από το συγκρουσιακό καθεστώς και μας βάζει σε αυτή την ευλογημένη συνεργασία. Αυτός ο στόχος μας κάνει να συνεργαζόμαστε και με τον Θεό και με τον άνθρωπό μας για να πετύχουμε αυτό το όμορφο. Να είναι η ζωή μας μια δοξολογία. Ξέρετε τι σημαντικό είναι μετά από 27 χρόνια γάμου φερειπίν να γυρίσει και να σου πει η γυναίκα σου ή στη γυναίκα ο άντρας ότι τώρα είμαι πιο πολύ ερωτευμένος μαζί σου. Τώρα σε έχω πιο πολύ ανάγκη από ποτέ. Ξέρετε τι επιτυχία είναι αυτό το πράγμα? Ή να γυρίσει να πει ευχαριστώ το Θεό που σε έστειλε την πορεία μου. Πολύ μεγάλο πράγμα που νομίζουμε ότι έρχεται πώς? Με τον απαιτούμε από τους άλλους. Όχι παιδιά, δεν θα απαιτούμε τίποτε. Θα δίνουμε, θα σιωπούμε, θα ταπεινωνόμαστε, θα τον αφήνουμε τον άλλον καμιά φορά, αν είναι και λίγο εγωιστής, να νομίζει ότι νικάει. Και εκείνη τη στιγμή θα νικάει ο ίδιος ο Χριστός. Και μέσα από την νίκη αυτή του Χριστού θα νικάμε κι εμείς. Δεν θα κοιτάζουμε να πάρουμε το δίκαιο μας εδώ και τώρα. Δυστυχώς υπάρχει και μία θεωρία έτσι ιδιαίτερα σύγχρονη, πολλοί σύγχρονοι ψυχολόγοι, έτσι, σύμβουλοι γάμου, την υιοθετούν και την προτείνουν στους ανθρώπους. Να μιλάτε, λέει. Να μιλάτε το ζευγάρι, να μιλάτε μεταξύ σας. Να μιλάτε πολύ. Να τα λέτε όλα, λένε άλλοι. Να είστε ειλικρινείς μεταξύ σας. Και ανοίγουμε ένα στόμα εμπαθέστατο, γεμάτο εγωισμό και πετάμε διαμάντια, αλλά τα πετάμε ως πέτρες, έτσι. Ταν κατευθείαν στο κεφάλι του άλλου. Τι νόημα έχει αυτή η συζήτηση? Τι νόημα έχει αυτή η ειλικρίνεια? Έλεγε ο Μακαρίτης ο πατήρ Ανανίας ο Κουστένης, ένας ευλογημένος ιεροκήρυκας εκεί στα μέρη της Αθήνας, ότι η απόλυτη ειλικρίνεια θέλει τέλεια σχέση. Όταν μια σχέση έχει φτάσει περίπου στην τελειότητα, τότε μπορούμε να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς. Για φανταστείτε οι κυρίες στα νιάτα σας, οι μεγαλύτερες και οι νεότερες στη φάση που είναι τώρα, να γυρίσει ας πούμε το παλικάρι που έχετε δίπλα σας, ο σύντροφός, ο άντρας σας και να πει πω ρε αγάπη μου, πάχινες, έκανες ψωμάκια. Τι ψυχολογική κατάσταση έχετε μετά? Ή για φανταστείτε εσείς οι άντρες να γυρίσει η κοπέλα που παντρευτήκατε να σας πει πω πάχινες, πω καράφιασες, πω εκείνο, πω τ' άλλο, και να φύγει ο ένας τον άλλον εν ονόματι μιας ειλικρίνειας ανόητης και αδιάκριτης. Οι πληγές αυτές είναι δύσκολο μετά να θεραπευθούν. Αυτός ο λόγος είναι σαν να πάρεις ένα κοτόπουλο, να το ξεπουπουλιάσει, να πετάξει τα πούπουλα, να τα πάρει ο αέρας και μετά να γυρίσει κάποιος να σου πει φέρ τα πούπουλα και βάλ τα πάλι στο κοτόπουλο. Γίνεται? Δεν γίνεται. Τα πήρε ο αέρας, ακούστηκαν. Έτσι είναι τα λόγια. Λέμε κουβέντες και δεν με προσέχεις και εκείνο και τ' άλλο και ανάθεμα την ώρα που σε πήρα και αν είχα πάρει το Γιώργο θα ήταν καλύτερα. Ακούγονται αυτά. Μετά μπορεί να τα μετανιώσει ο άνθρωπος που τα λέει, αλλά τα έχει πει και ο άλλος τα έχει ακούσει και τα κρατάει η ψυχή του. Δεν είναι και Άγιος ο άλλος να συγχωρέσει κατευθείαν, να ξεχάσει κατευθείαν
Και με αυτόν τον τρόπο τι γίνεται? Μήλωση κατάσταση. Πρέπει λοιπόν να είμαστε έτοιμοι να σιωπούμε. Να είμαστε έτοιμοι να συγχωρούμε πριν μας ζητήσουν συγγνώμη. Να ζητάμε συγγνώμη και όταν δεν φταίμε κατά τη γνώμη μας. Και όταν πορευόμαστε με αυτόν τον τρόπο, τότε να είστε σίγουροι ότι ο γάμος θα ευλογηθεί. Γιατί κάθε προσπάθεια στην Εκκλησία μας ευλογείται όταν έχει θεμέλιο αυτή η προσπάθεια την ταπείνωση. Εάν βάλουμε αυτή την ταπείνωση ως βάση του γάμου, θα ευλογηθεί ο γάμος και θα είμαστε γεμάτοι από δοξολογία στο Θεό. Γιατί τι σημαίνει θα ευλογηθεί ο γάμος? Έτσι μια κουβέντα είναι, αλλά την συνειδητοποιούμε. Η αγάπη θα γίνεται ολοένα και περισσότερη. Ο έρωτας μεταξύ του ζευγαριού θα είναι ολοένα και ποιοτικότερος, και δεν μιλώ για τον σωματικό μόνο έρωτα, αλλά και για τον ψυχικό έρωτα, το συναισθηματικό. Τα παιδιά που θα προκύψουν, αν ευλογήσει ο Θεός, από αυτό το γάμο, θα ζουν σε μια ατμόσφαιρα αγάπης, αλληλοπεριχώρησης και ταπείνωσης. Και αυτομάτως θα παίρνουν αυτό το παράδειγμα. Δεν θα χρειαστεί κανένας ιεροκήρυκας να τους πει, παιδιά, πάρτε αλλιώς το τιμόνι. Θα έχουν πάρει από την αρχή σωστά το τιμόνι. Γιατί θα έχουν τα σωστά παραδείγματα. Καταλάβατε? Δυστυχώς τα παιδιά μας είναι μέσα στην κρίνια, μέσα στη διεκδίκηση, μέσα στα δικαιώματα, γιατί βλέπουν και τους γονείς έτσι. Μα θα μου πει κάποιος, πόση ταπείνωση? Πόση ταπείνωση? Να με ισοπεδώσει ο άλλος? Να με λιώσει? Βεβαίως. Και ακόμη παραπάνω. Αυτό προκλητικό. Αλλά να ρωτήσω κάτι. Να μην σε υποδώσει. Να μην σε λιώσει. Τι θα κάνεις? Θα αρχίσει τη σύγκρουση? Ωραία. Και μετά τι θα γίνει? Θα σε λιώσει η ζωή. Δεν θα σε λιώσει ο σύντροφός σου, θα σε λιώσει η ζωή. Διαζύγια άπειρα. Και βλέπουμε τι γίνεται. Τα ίδια τα παιδιά καμιά φορά, όταν υπάρχει ένα σύντροφος ή μία σύντροφος δύσκολη, μπορεί να πούν στους γονείς, χωρίστε, αφού δεν τραβάει το πράγμα. Και τα ίδια τα παιδιά που τους λένε χωρίστε, στα 10, στα 11, στα 16, γυρνάνε και λένε στο μέλος αυτό που πήρε την πρωτοβουλία τελικά και χώρισε, εσύ φταίς. Δεν ήσουν άξια να τον φέρεις εκεί που έπρεπε τον πατέρα μας. Τελικά έκανα λάθος. Ήταν αυτός ο σωστός, όχι εσύ. Άπειρες ιστορίες τέτοιες. Και βλέπουμε, ας πούμε, τους ανθρώπους να χωρίζουν για να γλιτώσουν την ισοπαίδωση και τελικά ισοπεδώνονται με 1000 άλλους τρόπους. Ισοπεδώνονται από τη μοναξιά, ισοπεδώνονται από το φευγιό των παιδιών, τα οποία δεν θα είναι πάντα κοντά μας, ισοπεδώνονται από την διαδικασία να βρούνε τον επόμενο ή την επόμενη, που όμως είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί ο καθένας που προχωράει ο καιρός κουβαλάει και τα τραύματα της προηγούμενης σχέσης, ισοπεδώνονται και από την ψυχολογική τους κατάσταση, που πάντοτε τους ελέγχει το γεγονός ότι τα παράτησαν κάποια στιγμή στον αγώνα. Άρα λοιπόν, ποια ισοπαίδωση είναι αυτή που συμφέρει? Αυτή που πολλές φορές μας ισοπεδώνει ο σύντροφός μας, αλλά στεκόμαστε εκεί και ελπίζοντας τη χάρη του Θεού, μπορεί και να τον φιλοτιμήσουμε και να τον κερδίσουμε αν θέλετε, ή να ισοπεδωθούμε από όλα τα άλλα στη ζωή μας και χωρίς καμία πιθανή περίπτωση να κερδίσουμε τον σύντροφό μας, να τον κερδίσουμε και εμείς, αλλά να τον κερδίσει και ο Χριστός. Οι παλιοί που δεν χωρίζανε, σαφώς δεν το κάναν γιατί και οι κοινωνικές συνθήκες δεν προωθούσαν αυτή την κατάσταση. Αλλά τελικά είναι σοφότεροι από τους σημερινούς ανθρώπους που χωρίζουν. Γιατί αν μη τι άλλο, το έχουμε δει. Γυναίκες που κάναν υπομονή, τότε παλιότερα πιο πολλοί γυναίκες μάθαιναν την υπομονή, ήταν έτσι συνθήκες, να εξαγιάζονται. Να έχουν συγχωρέσει ανθρώπους που μίχευαν, που καμιά φορά κακοποιούσαν, και να κρατάνε πραγματικά το σπίτι πάνω στις πλάτες τους και να κρατάνε και τα παιδιά και να κρατάνε την οικογένεια ολόκληρη με έναν τρόπο εξαγιαστικό, με έναν τρόπο που δείχνει πλήρη συνεργασία με το Θεό αλλά και με τον σύντροφό τους. Και βλέπουμε αυτές τις περιπτώσεις
πραγματικά να κερδίσουν και τον σύντροφο. Να βλέπουμε τον άνθρωπο αυτό που έχει κάνει του κόσμου τα λάθη, να μετανοεί, να πηγαίνει στο πετραχύλι του ιερέα, να εξομολογείται πριν φύγει και να κοινωνάει και να τελειώνει η ζωή και των δύο έχοντας την αγαθή μνήμη ότι εν τέλει αγαπιόντουσαν. Ενώ τώρα πολλές φορές εύκολα το διαλύουμε το χωριό, εύκολα διαλύουμε τη συζυγία μέσα σε ένα πλαίσιο σύγκρουσης, δεν έχω ταλαιπωρηθεί από τον σύντροφο γιατί τον έδιωξα νωρίς και με ταλαιπωρούν όλα τα άλλα εκτός από τον σύντροφο. Το αποτέλεσμα, έχω ρίξει το σταυρό από την πλάτη μου και πορεύομαι χωρίς σταυρό. Και δεν δίνω το δικαίωμα ούτε στον εαυτό μου ούτε στον άλλον να πορευτεί το δρόμο των υπέρτερων, το δρόμο των πιο σπουδαίων, το πιο μεγάλο που είναι ο δρόμος της υπομονής, ο δρόμος της ταπείνωσης, ο δρόμος της αγάπης που ου ζητεί τα εαυτής, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, που δεν γυρεύει τα δικά της, τα δικαιώματα, το δρόμο λοιπόν του Χριστού. Σε μας έγκυται το να διαλέξουμε πραγματικά τι θέλει ο καθένας. Κάποιος μπορεί να συμφωνήσει με αυτά, κάποιος μπορεί και όχι. Αλλά να ξέρετε ότι ο καθένας θα κληθεί να βιώσει την επιλογή του. Τώρα απλά κάναμε ένα σχεδιάγραμμα ποιες είναι οι επιλογές και τι συμφέρει κατά τη γνώμη μας. Ο καθένας από εσάς ξέρει τι διαλέγει και τι θα διαλέξει. Και προς ποια κατεύθυνση, αν θέλετε, θα διαπαιδαγωγήσουμε και τα παιδιά μας, οι μεγαλύτεροι, για να μπορέσουν να βιώσουν το γάμο. Για να το βιώσουν σαν μια όμορφη, αρμονική συνεργασία μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Προς το σκοπό της αγιότητας και του παραδείσου. Αν θέλουμε το διαλέγουμε. Αν δεν θέλουμε, πάμε κοσμικά. Όπως πάει ο κόσμος. Μία σου και μία μου. Μου πες έτσι, θα σου πω αλλιώς. Και τα αποτελέσματα τα έχουμε και αυτά μπροστά μας και τα βλέπουμε. Διαλέγουμε και παίρνουμε. Εγώ πάντως προτείνω να το πάμε όπως θέλει ο Θεός. Το δρόμο της συνεργασίας. Το δρόμο της ταπείνωσης, το δρόμο της αγάπης, το δρόμο της σταύρωσης, που έχει όμως και Ανάσταση. Γιατί όλα τα άλλα δεν εξυπηρετούν καθόλου την αιώνια προοπτική μας. Εξυπηρετούν σε έναν βαθμό και πάλι το εδώ και τώρα. Αυτό το εδώ και τώρα μας έχει φάει. Σε όλα τα επίπεδα οι άνθρωποι θέλουμε εδώ και τώρα να έχουμε δικαίωση, ικανοποίηση, ό,τι ο καθένας σκέφτεται και αισθάνεται. Αλλά δεν βλέπουμε το αύριο. Το εδώ και τώρα είναι να κάνω το εγώ μου, το θέλημά μου. Το αύριο είναι να γίνει το θέλημα του Θεού. Ας ευχηθούμε σε όλους να βιώνουμε τη συζυγία μας όσοι είμαστε μέσα στη συζυγία, μέσα σε αυτή την προοπτική του να γίνεται το θέλημα του Θεού. Να οδηγούμαστε στον εξαγιασμό μας. Και όσοι δεν έχουν παντρευτεί, δεν έχουν μπει μέσα στη συζυγία, να ευχηθούμε να μπουν με αυτή την προοπτική και τότε θα βλέπουμε πραγματικά οικογένειες αξιέπαινες, οικογένειες που θα τις βλέπει κανείς και θα λέει δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ που υπάρχουν τέτοιες οικογένειες που θα διδάσκουν αγιότητα, αγάπη και ταπείνωση στα μέλη τους. Αμήν. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Ελεύθερα, μην τρέπεστε. Τους τα παστηρά σου λέει μη δημοκρατικά. Κανείς? Να, εδώ πέρα. Ναι. Να ευχαριστήσουμε για την πολύ καλή και ενημερωτική ομιλία που μας κάνετε. Σας συγχαίρουμε. Όμως, αυτά όλα τα που είπετε, εάν αρχίσουμε να λέμε που διαφωνούμε, θα φέρουμε ένα χρόνο να τα τελειώσουμε. Ναι, ναι.
Το πιστεύω. Προηγουμένως αναφέρεται ότι στο γάμο είμαστε τρία πρόσωπα, τρεις μονάδες. Και ο Χριστός μαζί με τους δύο. Όμως, για να το αποδεχτούμε αυτό, που είναι και η πραγματικότητα, Ναι. που το αναφέρετε πιο έντονα εσείς από τον Πάτερ Κωνσταντίνο, ο οποίος είναι αξιότατος, έχουμε τη χάρη να έχουμε έναν αξιότατο ιερέα στην περιοχή μας και τον συγχαίρουμε και τον αγαπάμε. Θα θέλαμε την Εκκλησία, παντού την Εκκλησία, και στην Ελλάδα περισσότερο, που είναι πρωτοπόρα και εκείνη μας ανοίγει δρόμους και στο εθνικό μας, αλλά και στην σκεπτικά μας η Ελλάδα. Να είναι πιο ενεργή η Εκκλησία της Ελλάδος, να μας ενημερώνει και να αγωνίζεται για τα κακώς έχοντα της θρησκείας. Και βλέπω, το νιώθω εγώ ατομικά, ότι η Εκκλησία λίγα κάνει για να μας φέρει στον ίσο δρόμο. Ναι. Χωρίς να είναι κατηγορία αυτή στον αξιότατο παπά που έχουμε στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι πρωτοπόρα για μας στον ελληνισμό και στο εθνικό μας και στα άλλα πράγματα. Όμως ο αγώνας που κάνει η Εκκλησία είναι λίγος. Δεν είναι αρκετός. Μπορώ να αναφέρω μερικά, ελάχιστα. Το όνομά σας? Χρήστος Σόλωνος. Κύριε Χρήστο μου, έχετε δίκιο. Απλώς ξέρετε τι γίνεται. Πόσο χρονών περίπου είστε? 86. 86. Για πείτε μου, στα νιάτα σας, αν κάποιος έλεγε ένα καλό παιδί, ένας καλός μαθητής, ένας πολύ έτσι ταλαντούχος νέος, ότι θέλει να γίνει παπάς, τι του λέγανε οι γύρω-γύρω? Μη γίνεις παπάς και χαραμίσεις τα νιάτα σου μέσα στα ράσα, έτσι δεν λέγανε? Λοιπόν, όχι όλοι, αλλά η περιραίουσα ατμόσφαιρα αυτή ήτανε. Οπότε, αφού δεν κάναμε τους άριστους, που αυτοί οι ταλαντούχοι, αυτοί οι μορφωμένοι, αυτοί οι νέοι που θα είχαν φλόγα μέσα τους, να διαδώσουν το Ευαγγέλιο, να μιλήσουν, να ανορθώσουν το φρόνημα των ανθρώπων, τώρα πορευόμαστε με ό,τι έχουμε. Και αυτό που έχουμε δεν είναι πάντα καλό. Σας το λέω με πολύ ειλικρίνεια αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και βλέπετε μια υποτονικότητα να υπάρχει. Γιατί στο Θεό συνήθως δίνουμε το περίσσευμα. Δεν δίνουμε το καλύτερό μας. Στην Ελλάδα, μιας και την αναφέραμε, δεν ξέρω αν εδώ υπάρχει, υπήρχε μια παροιμία. Να σας την πω να γελάσετε. Αυτά να τα κόψετε από το βίντεο όμως, έτσι θα βάλετε μέχρι την ομιλία. Λοιπόν, τεμπέλης λέει και φαγάς, ή δραγάτης είναι ο αγροφύλακας που λέγανε, ή παπάς. Ακούστε τι παροιμία πέρασε στο συλλογικό υποσυνείδητο των ανθρώπων. Ότι αν κάποιος δεν κάνει για τίποτε δηλαδή, αυτός σας γίνει παπάς. Οπότε τι αποτελέσματα θέλετε? Αν τώρα στον αξιότατο πατέρα Κωνσταντίνο τα 10 παιδιά που ήταν μέσα στο ιερό ξαφνικά θελήσουν να γίνουν παπάδες, υπάρχει και σήμερα περίπτωση οι ενορίτες να τον σταυρώσουν ότι κάνει προπαγάνδα και δεν άφησε τα παιδιά να γίνουν μαθηματικοί, να γίνουν φιλόλογοι, να γίνουν γιατροί, να γίνουν δικηγόροι. Καταλάβατε που υπάρχει? Έχει αλλάξει το φρόνημα των ανθρώπων γενικότερα. Δεν βλέπουμε τα πράγματα χριστοκεντρικά και εκκλησιοκεντρικά, αλλά τα βλέπουμε ανθρωποκεντρικά. Η Εκκλησία είναι καλή στο βαθμό που λειτουργεί σαν ένα κοινοφελές ίδρυμα και μας βολεύει. Όχι στο βαθμό που βάζει φωτιά στις συνειδήσεις και τις ξυπνάει και ανατρέπει κακές νοοτροπίες. Η κυρία εδώ μπροστά είπε ότι τώρα, λέει, μόλις άκουσε ότι στο γάμο είναι 3.
Ξέρετε γιατί δεν τα άκουσε? Γιατί τα αυτιά των περισσότερων δεν είναι έτοιμα να το ακούσουν αυτό το πράγμα. Οι περισσότεροι θέλουν ένα γάμο, μια εκκλησία, τα μυστήρια της εκκλησίας σαν ένα θρησκευτικό πασπάλισμα στη ζωή τους. Μέχρι εκεί όμως. Δεν θα μας κάνει και κουμάντο ο Χριστός τι θα κάνουμε στο κρεβάτι μας, τα έχετε ακούσει αυτά? Τα λένε. Δεν θα μπει ο Χριστός στην κρεβατοκάμαρα, δεν θα μας πει τι θα κάνουμε με τα περιουσιακά μας, τότε πού θα σου κάνει κουμάντο ο Χριστός? Γι' αυτό το λόγο ζούμε αυτή την κατάσταση που ζούμε, καταλάβατε? Συμφωνώ απόλυτα ότι πρέπει να ξυπνήσουμε, αλλά προς τη σωστή κατεύθυνση, έτσι? Σωστό. Εκεί πίσω. Να ξυπνήσουμε και εμείς όμως, Πάτερ. Όλοι μας, ναι. Διότι φταίμε και εμείς, δηλαδή επηρεαζόμαστε γενικά και πολλές φορές βρίσκουμε την Εκκλησία ως αποτυπωμένη. Μα η Εκκλησία είμαστε όλοι μας, δεν είμαστε μόνο οι παπάδες, αυτό είναι. Έτσι. Ορίστε, κύριε. Λοιπόν, εγώ θα διαφωνήσω τελείως με τον κύριο Χριστοσόρωνα και θα συμφωνήσω λίγο με τον άλλο τον κύριο. Πριν δεν είχαν τόσα πολλά μέσα όσα έχουν τώρα. Έχουν τόσα πολλά μέσα τώρα που αν προσπαθήσουμε να ακούσουμε και θα δεχτούμε να ακούσουμε, τότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Πρεσβυτέρα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, προβληματίστηκα ως πόσο θα πρέπει κάποιος να ταπεινώνεται. Δηλαδή, ακούμε τελευταίως οικογένειες που έχουν γίνει μέσα στο γάμο κάτι κακοποιητικό προς τη γυναίκα, προς τα παιδιά, ανήθικες πράξεις προς τη γυναίκα και προς τα παιδιά ή και από τους δύο γονείς προς τα παιδιά. Δηλαδή, σε αυτές τις περιπτώσεις, η Εκκλησία τι λέει? Να μένει, ας πούμε, η γυναίκα σε τέτοιο γάμο? Κοιτάξτε να δείτε. Αυτά είναι όντως περιπτώσεις που είναι εξαιρετικές πάντοτε, έτσι, είναι μια εξαίρεση. Αλλά και πάλι σε αυτό το κομμάτι ισχύει ότι ας κάνει ο καθένας αυτό που μπορεί να κάνει. Δεν μπορείς να κάνεις τον άλλον μάρτυρα με το ζόρι και να του πεις κάτσε σώνει και καλά να υπομείνεις, αλλά δεν πρέπει και εύκολα να του πεις σηκωφύγε. Γιατί έχουμε δει ότι και το εύκολο σηκωφύγε δεν φέρνει πάντοτε καλά αποτελέσματα. Δεν φέρνει καλά αποτελέσματα. Δεν σας κάνει εντύπωση ότι από οικογένειες με κακοποιητική συμπεριφορά που χώρισαν, που τα παιδιά μεγάλωσαν μακριά από το μέλος που κακοποιεί, τα ίδια τα παιδιά επαναλαμβάνουν τις ίδιες συμπεριφορές? Δεν σας κάνει εντύπωση αυτό? Γιατί αυτό συμβαίνει? Διότι ήταν αντίον του χωρισμού. Απ' τη μια βίωσαν, είναι η μία καταγραφή, απ' την άλλη είναι η άλλη καταγραφή. Αν δεν μπορείς να έχεις και τους δύο μπροστά, πάντοτε δεν μπορείς να έχεις και μια ολοκληρωμένη ορίμανση, θα λέγαμε ψυχολογική. Τα παιδιά που προέρχονται από διαζύγια, ακόμη και από θεμιτά διαζύγια, έτσι, με τέτοιες αφορμές, συνήθως δεν έχουν ολοκληρωθεί μέσα τους. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι, για ένα παλικάρι να συναντήσει το πρότυπο του πατέρα και το κακό ακόμη πρότυπο του πατέρα, να συμφιλιωθεί με την έννοια του άνδρα. Σήμερα μιλάμε για ομοφιλοφιλίες πολλές, γιατί έχει εξαφανιστεί το πρότυπο του άνδρα. Δεν το βλέπει το παιδί. Το παιδί μεγαλώνει κολλημένο στη μαμά και συνεχίζει κολλημένο στη μαμά. Αν υπάρξει και ένα διαζύγιο, εγώ σου λέω δικαιολογημένο, γιατί μπορεί να υπάρχουν τέτοια πράγματα, αυτό το παιδί δεν περνάει ποτέ σε αυτή την κατάσταση του να δει ποιος είναι ο ίδιος. Ενδεχομένως και να κατανοήσει και τα σφάλματα του πατέρα, του άνδρα που δεν στέκεται στο ύψος των περιστάσεων. Είναι μυστήρια αυτά τα πράγματα. Δεν θα πω με μια συνταγή μη χωρίζει κανείς σε αυτές τις περιπτώσεις, ούτε να χωρίζει. Θα πω ότι πρέπει ούτως ή άλλως να το βλέπει με ένα αγωνιστικό φρόνημα. Και ό,τι καλύτερο μπορεί ας κάνει. Δεν θα αφήσω μια συνταγή, αλλά με αγωνιστικό φρόνημα. Πολύ φοβάμαι ότι πολλά από αυτά που ακούγονται ως κακοποιήσεις, πείτε με ότι
δεν είμαι πολύ καλός δημοκράτης, πώς να το πω αυτό το πράγμα, δεν είναι πάντοτε έτσι. Έχω ακούσει για κακοποιήσεις και έχω ακούσει και για κακοποιήσεις του τύπου με κακοποιεί λεκτικά γιατί μου είπε ότι έτσι όπως χάλια είμαι σαν τη μάνα μου, ξέρω εγώ το ένα και το άλλο, κουβέντες που παλιά δεν θα τολμούσαμε να πούμε ότι είναι κακοποίηση. Κάπου υπάρχει και το όριο και στα δικαιώματά μας. Και πρέπει να υπάρχει και μια ανοχή και να υπάρχει και μια διάθεση τον άλλον να τον πάρουμε αγκαλιά και αστυπιέται και να τον πάμε λίγο πιο μπροστά. Γιατί το πιο εύκολο πράγμα από τη ζωή μας είναι να πούμε τι δεν μου κάνει ο άντρας ή η γυναίκα. Μακριά. Τι δεν μου κάνει το παιδί. Μακριά. Έκανα τα πάντα γι' αυτό και τώρα μου έχει βγει, ξέρω εγώ, πρεζάκι. Μακριά, έξω. Τι δεν μου κάνει ο φίλος. Τοξικός ο φίλος. Έξω. Όλοι έξω. Στο τέλος τι μένει. Στο τέλος τι μένει. Ας σας πω ένα άλλο παράδειγμα, άσχετο από την οικογένεια, που δείχνει όμως ένα φρόνημα. Σε όλα τα χωριά και στην ελληνική Ύπαιθρο και εδώ πέρα στην ελληνική Κύπρο μας υπήρχε και ένα παιδί που είχε ειδικές ανάγκες. Άλλοτε είχε κάποιο σύνδρομο Down, άλλοτε είχε νοητική καθυστέρηση, έτσι. Και μπορεί να λέγανε, συγγνώμη για την έκφραση, ο χαζός του χωριού, αλλά ήταν μέσα στη ζωή του χωριού. Πέρναγε, θα χαιρέταγε τη γειτόνισσα, τον έναν, τον άλλον, καταλάβατε. Τώρα αυτά τα παιδιά είναι στα ιδρύματα. Και αφού τα έχουμε πάει στα ιδρύματα για να τα στηρίξουμε, μετά ψάχνουμε να βρούμε τρόπους να τα κοινωνικοποιήσουμε πάλι. Δείτε το λίγο και με όποια παραβατικότητα. Ότι ίσως δεν είναι πάντοτε η λύση της απομάκρυνσης και του αποχωρισμού από το υπόλοιπο σύνολο. Είτε λέγεται οικογένεια, είτε λέγεται κοινωνικό σύνολο. Μια γνώμη. Μάλιστα. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Όσα θέλετε. Στην Εκκλησία πολύ λίγοι ήταν οι φωτισμένοι και οι πρώτοι και οι άριστοι. Ο Χριστός διάλεξε τους ψαράδες, τους τελείωσαν γραμμάς τους και τους ταπεινούς. Δεν έχει σημασία αν είναι μορφωμένος κάποιος ή όχι, αλλά σημασία έχει να αγωνίζεται, να το αποκαλυφθεί ο Θεός και να αγωνίζεται τον καλόν αγώνα. Έστω και αν είναι αυτός ο ιερέας. Και αυτόν έχει σημασία και αυτό είναι που μετρά. Θα ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Πατέρα Γεώργιο που έκανε τον κόπο να έρθει στην Κύπρο και να μας βοηθήσει. Και να τον παρακαλέσουμε και άλλη φορά. Τα ίδια θα πούμε πάλι. Εμείς να ευχαριστήσουμε. Εγώ να ευχαριστήσω τον πατέρα Κωνσταντίνο, τον πατέρα Χρήστο που συλλειτουργήσαμε, αλλά και όλους εσάς για την υπομονή σας. Όταν μου είπε ότι θα γίνει Κυριακή μετά τη λειτουργία, λέω θα κάτσουν οι άνθρωποι, έχουν μαγειρέματα, έχουν να πιούν κανένα καφέ, τελικά καθίσατε, ας προσέχετε. Δεν είχαμε να πούμε πάρα πολλά, αλλά πιστεύω ότι δόθηκαν κάποιες αφορμές. Είναι δική μου χαρά κάθε φορά που κατεβαίνω, γιατί βλέπω εδώ στην Κύπρο, και οφείλω να σας το αναγνωρίσω, μία λαχτάρα λίγο παραπάνω από ό,τι γίνεται στον ελλαδικό χώρο. Και αυτό δείχνει πάρα πολλά. Να είστε καλά, ο Θεός να σας ευλογεί και να σας χαριτώνει. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον ημάς. Αμήν. Αμήν. Χωρίς